βάζανα ράγαλε περάσανε και πάνε. Η προσπάθειά μας εντάσσεται στο να στηρίξουμε πραγματικά τον τουρισμό σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία η οποία διανύουμε. Εκείνο που εμείς πρέπει να κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε να διευρύνουμε και να πείσουμε τους Έλληνες οι οποίοι μπορούν να πάνε και πιο φθηνά και πιο ποιοτικά στα κοντινά νησιά του Αργοσαρονικού και στα Κύθυρα. Όλη αυτή η προσπάθεια εντάσσεται σε ένα σχεδιασμό που έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια. Προσπαθούμε και με υποδομές, με λιμάνια, με έργα, με δρόμους να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε όλα όσα χρειάζεται ένα νησί για να προσελκύσει τον κόσμο. Όμως ο Αργοσαρονικός έχει πάρα πολλά όμορφα σημεία, έχει πολύ μεγάλη ιστορία, έχει πολύ μεγάλες δυνατότητες και πραγματικά θεωρούμε ότι τέτοιες ενέργειες μας βοηθούν έτσι ώστε να αυξήσουμε τον τουρισμό. Για μένα το πιο σημαντικό είναι να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε τον τόπο μας. Αυτό σημαίνει να τον γνωρίσουμε καλά, να συνειδητοποιήσουμε πόσο διαφορετικός και πόσο μοναδικός είναι. Και από εκεί και πέρα θα μπορέσουμε και να τον προβάλλουμε και να κάνουμε 1002 πράγματα που θέλουμε. Συγχαρητήρια στην Νομαρχία Πειραιά, στον Νομάρχη τον Γιάννη τον Μίχα για αυτή την πρωτοβουλία. Έβγαλε εκτός των τυχών του Πειραιά τα νησιά του Αργοσαρονικού για να τα δει και όλος ο κόσμος εδώ της Αθήνας, του κέντρου. Εδώ έρχεται κόσμος από όλη την Αττική. Τα νησιά του Αργοσαρονικού, τα Γκίστρη, η Ύδρα, τα Κύθυρα, τα Αντικύθυρα είναι νησιά με φορολογικά κίνητρα, που σημαίνει η εγκατάσταση των επιχειρήσεων εκεί ή των επαγγελματιών και των νοικοκυριών έχει μια έκπτωση φορολογικής λειτουργίας τέτοια και τόση που αξίζει τον κόπο να πυκνοκατοικηθούν. Είναι ο χώρος που μπορούν πολύ εύκολα οι συμπολίτες μας από την Αθήνα, από το Πειραιά, από το Λεκανοπέδιο να επισκεφθούν σε σύντομο χρονικό διάστημα, χωρίς να διανύσουν μεγάλη απόσταση και πραγματικά να απολαύσουν ξέγνια στις διακοπές, οι οποίες θα είναι και πολύ κοντά στο Λεκανοπέδιο, πολύ κοντά πιθανά στις δουλειές τους. Η Νομαρχία Πειραιά πρωτοπορεί και πάλι και ο νομάρχης μας, ο Γιάννης ο Μίχας, πρωτοπόρος πάντα σε αυτές τις ιδέες και εμείς οι δήμαρχοι είμαστε κοντά του σε όλα τα βήματα για την προβολή των περιοχών μας.